Με ανάμεικτα αισθήματα υποδέχθηκαν οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες τη σύσταση του Ταμείου Εγγυήσεων, μέσω του οποίου θα διοχετευτεί ρευστότητα στην αγορά. Με ικανοποίηση γιατί η συντριπτική πλειονότητα βρίσκεται στα όρια πιστωτικής ασφυξίας, αλλά και με επιφυλάξεις για τα γκρίζα σημεία της χορήγησης των δανείων από τις τράπεζες. Οι όροι που έχουν τεθεί αποκλείουν το 80% των επιχειρήσεων που λόγω της ύφεσης βρίσκονται στη λίστα με τα κόκκινα δάνεια. Όλη η αγορά στενάζει. Δεν υπάρχει ρευστό. Χρειάζεται μια ένεση ρευστότητος. Τώρα με το Ταμείο Εγγυήσεων. Το άκουσα και το διάβασα το πρωί και γέλασα πολύ. Οι τράπεζες θα ζητήσουν τη μάνα τους και τον πατέρα τους. Και πείτε μου, ποια εταιρεία έχει σήμερα κερδοφορία? Το 95%, να μην πω 100%, έχουν όλες υποχρεώσεις, ανοιχτές υποχρεώσεις προς όλο τον κόσμο. Ποιο θα είναι το κριτήριο που θα δώσει η τράπεζα χρήματα? Καλύτερη χρηματοπιστωτική αντιμετώπιση ζητούν και εκπρόσωποι της αγοράς. Η Ελλάδα είναι μοναδική περίπτωση, υπογραμμίζουν, επιβολής 32 ειδικών, έκτακτων και αναδρομικών φόρων, με τα φορολογικά βάρη να φτάνουν στο 53%, όταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν ξεπερνούν το 33%. Και σε μια τόσο δύσκολη οικονομική συγκυρία ζητούν περισσότερη στήριξη, ακόμα και απευθείας χρηματοδότησή τους με κεφάλαια κίνησης, ώστε να υπάρχει πιο δίκαιη και πιο γρήγορη πρόσβαση στους ευρωπαϊκούς πόρους και να αποτραπεί έτσι η πλήρης κατάρρευση της αγοράς. Να γίνει κάποιος φορέας, όχι με τις τράπεζες μέσα στη μέση, να κατανεμηθούν τα χρήματα αυτά σύντομα και δίκαια. Και όταν λέμε σύντομα εννοούμε χθες. Όχι να περιμένουμε άλλους 2 μήνες για την ανακεφαλαίωση των τραπεζών. Δεν μπορεί η αγορά να περιμένει. Προς το παρόν, οι τράπεζες θα επιλέγουν και το Υπουργείο Ανάπτυξης θα ελέγχει.